Σήμερα είμαι Αθήνα και σήμερα θα δούμε πώς γίνεται ένα μόνιμο μακιγιάζ. Για ελάτε μαζί μου στην Πέτρη Ανταφυλίδη. Γεια σου Κώστα, γεια σας κορίτσια. Είμαστε εδώ σήμερα με την Πέτρη Ανταφυλίδη για να μας μιλήσει για το μόνιμο μακιγιάζ. Τι είναι το μόνιμο μακιγιάζ, Πέτρη? Το μόνιμο μακιγιάζ είναι μια επεμβατική διαδικασία την οποία διδάσκουμε και η οποία έχει να κάνει με τη βελτίωση των φυσικών χαρακτηριστικών όσο αφορά τα χείλια, τα φρύδια και το eyeliner. Πόσο διαρκεί το μόνιμο μακιγιάζ? Το μόνιμο μακιγιάζ διαρκεί από 1 μέχρι 3 χρόνια ανάλογα την περιοχή που δουλεύουμε. Είναι ασφαλή σαν διαδικασία? Ναι, είναι ασφαλή, καθώς όλα τα βήματα είναι ελεγχόμενα από την πελάτησα, σύμφωνα με το σχέδιο το οποίο επιθυμούμε και το χρώμα το οποίο επιλέγουμε. Επιστρέφουμε σε λίγο με snowboard και όχι μόνο.